Να ξαναγυρίσουμε όμως στις επιθεωρησιακές αναπαλαιώσεις εκείνης της εποχής. Απαραίτητο και το κάποιο μελό στοιχείο. Ένα ακόμα νούμερο από την επιθεώρηση «Μπράβο Κολονέλο» που το εκτελούσε ο Κώστας Μουσούρης. «Το γκρίζο παράπονο». Και αναφέρεται στο... όχι, γιατί να σας το πω εγώ το που αναφέρεται. Παρακαλέσαμε το φίλο μας τον Νίκο τον Τζόγια να σας το ξαναζωντανέψει. Είναι φρικτό. Είναι φρικτό κανείς μια ηλικία να έχει. Μια ηλικία που ποτέ δεν θα κληθεί. Να θεωρείται ακατάλληλος για μάχη και το χακί ποτέ του πια να μην τηθεί. Να μην μπορεί να παίξει τη ζωή του ζάρι. Να τον πειράζει που και που ρευματισμός. Να έχει ο χρόνος τους κροτάφους του γκριζάρι. Και να είναι άμαχος που λένε πληθυσμός. Λοιπόν, φανταστείτε με τη μίσο σαν τη κρίζω, στον καθρέφτη το κεφάλι μου το γκρίζω, που ήταν μαύρο προν πολλών πολλών ετών. Δεν μπορεί, δεν μπορεί τον καιρό κανένας να τον εμποδίσει. Προχωρεί, προχωρεί και σε φέρνει συντομότατα στη δύση. Τα χρόνια πάντοτε σου δίνουν κάποιο κύρος. Είσαι σεβάσμιος και είσαι συμπαθής. Μα δεν μπορείς ποτέ σου πια να γίνεις ήρωος. Κι ούτε μπορείς στο τεπελένι να βρεθείς. Άλλοι τον πόλεμο τον παίρνουν εστασία. Καταλαμβάνουν με τη λόγχη κορυφάς. Και εσύ μονάχος σου διαβάζεις την εστία. Και είναι το... είναι το τρίτο χαμομήλι που ρουφάς. Ασφαλώς, ασφαλώς στις απόψεις μου κι εσείς θα συμφωνείτε, εσείς που κρύβεστε ίσως για να μη φανείτε. Ασφαλώς θα συμφωνείτε εντελώς. Δυστυχώς, δυστυχώς και παρντών αν θα τ' ακούσει και η κυρία, είστε πια σε μια κάποια σκουριασμένη εφεδρεία. Και ποιος λοιπόν να μη ζηλεύει μια κυρία που καταφέρνει μες στο βίο το βραχή να έχει συνάψει με τα χρόνια η κεχηρία και με τα γκρίζα τα μαλλιά ανακοχή. Δεν έχουν λόγο να δηλώσουν ηλικία κι ούτε στρατεύονται ποτέ τους ως γνωστό. Είναι γνωστή η τακτική γυναικεία να μένουν πάντα, πάντα 20 χρονών. Λοιπόν, πως κανείς να μη ζηλέψει το φουστάνι, κάθε μια που τη μικρή να παριστάνει, στη ζωή της το έχει βάλει για σκοπό. Λοιπόν, να το πω μια και βρεθήκαμε οφείλω, τώρα πια, τώρα πια ευχαρίστως ίσως τ' άλλαζα και φίλο.
Γι' αυτό δικαίως διαμαρτύρομαι εντόνως, που με τα χρόνια το μετράνε το κορμί. Ενώ θα έπρεπε να μην μετράει έτσι ο χρόνος, αλλά μονάχα με της καρδιάς σου την ορμή. Μ' αυτή μονάχα θα ξεκίναγα για αντάρα και θα είχα μπει σε κοριτσάκι Ελβασάν, γιατί είναι τόση της καρδιάς μου η λακτάρα που θα με έκανε ακόμα και Ταρζάν. Θα στεκόμουν και σκοπός το ξέρω μπορεί, με τη χλένη μου αντί για πάνω μπορεί. Φτάνει άμουνα κι εγώ εκεί ψηλά, με όπλο μου την καρδιά. Θα κατάφερνα πολλά κι άλλα ακόμη, σοβαρά το πήγαινα πεζός και ως τη Ρώμη. Θα το πήγαινα πεζός και ως τη Ρώμη. Ναι, θα το πήγαινα πεζός και ως τη Ρώμη.